Πάμε να ξανακάνουμε ένα βιντεάκι γιατί δεν φαίνονται καλά. Αυτή που λέτε είναι η παραγωγή από ένα βιολογικό ελιώνα, όπως βλέπετε και στα προηγούμενα βίντεο που δεν τα βγάλα καλά γιατί δεν ήταν καλή η ανάλυση. Εδώ λοιπόν βλέπουμε καλύτερα, πολύ καλύτερα, τι ακριβώς θα παράξουν οι ελιές φέτος. Όπως είπαμε και πριν, δεν οργώνουμε, δεν φρεζέρνουμε, δεν κάνουμε τίποτα κακό μέσα στις ελιές μας. Εδώ έχει αποτύχει ο χλωοτάπητας λόγω της μορφολογίας του εδάφους, αλλά θα το φτιάξουμε σιγά σιγά. Ωραία, πάμε, πολύ ωραία. Όπως βλέπετε παιδιά, χωρίς πολλή δουλειά υπάρχει καλή συγκομιδή. Ανοίγετε το δέντρο σας από μέσα και δεν θα το μετανιώσετε. Θα καθαρίσουν τα ξύλα σας. Τα δέντρα σας θα έχουν υγεία. Για πάμε να δούμε και το από κάτω τώρα. Και έχουμε άλλο ένα μέρος από κάτω. Αυτοί παιδιά κόντεψε να μου την ξαράνουν. Αλλά τη σώσω. Μια χαρά. Έφτιαξε. Τι ήταν ο φασιανός. Ανάντης. Και αυτή είναι η από κάτω μεριά του χωραφιού. Όπως βλέπετε και από εδώ, η συγκομιδή μας θα είναι πάρα πολύ καλή. Όλα τα λέμαργα όπως βλέπετε πάνε προς τα πάνω. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο κόβονται. Κάποιοι άνθρωποι κόβουν οτιδήποτε πάει λέει πάνω. Μην κόβετε αυτά που πάνε πάνω και μην οργώνονται τα χωράφια σας και όλα θα πάνε μια χαρά. Αυτό το χωράφι το πέρασα με άλλη